Όταν λοιπόν 17 χρονών, από μία σύμπτωση, διάβασα 2 ποίηματα του Καβάφη, μου δημιούργησαν ή μου θύμισαν το ελληνικό πνεύμα. Ασχολήθηκα, έγραψα κάποια τραγούδια έτσι σε πρώτη μορφή, αλλά, πώς το λέμε εδώ, κόλλησα με την ποίηση του Καβάφη. Οπότε κάθε φορά που περνούσε ένα διάστημα, έπαιρνα και ένα άλλο ποίημα και άρχισα να μελοποιώ έτσι ένα κύκλο τραγουδιών, τον οποίο ήδη από τότε τον είχα δώσει να τον ακούσει ο κύριος Νταλάρας, και από τότε ασχολούμαστε ουσιαστικά μαζί. Μια ακούμε, μια συζητάμε, μου λέει τη γνώμη του. Παίζει λοιπόν, είναι ένας πολύ σημαντικός ο ρόλος του σε αυτό το έργο, διότι ακούω και τη γνώμη του και δεν το κρύβω, ενώ εγώ ήθελα πιο συμφωνικό έργο, ο Γιώργος Νταλάρας πάντα μου θύμιζε ότι τα παραδοσιακά στοιχεία της μουσικής μας, ο θησαυρός αυτός της ελληνικής μουσικής, πρέπει να είναι ένα μέρος του έργου. Και το σεβάστηκα, και όχι μόνο το έργο, πάντα λίγο με μια, πώς θα το πω, αμφισβήτηση ταυτόχρονα, και η αλήθεια είναι ότι ακόμα δεν είμαι σίγουρος αν το έχω τελειώσει. Όσο τώρα αυτό που έλεγε ο Αλέξανδρος, πιστεύω ότι δεν έχει τελειώσει το έργο και μάλλον δεν ξέρω αν τελειώνει ποτέ αυτό το έργο. Δεν χρειάζεται να τελειώσει. Γιατί η σχέση που έχεις με αυτό το έργο δεν ήταν σχέση ολοκλήρωσης κάποιας υπόσχεσης. Δεν έδωσες πουθενά κάποια υπόσχεση. Το αντίθετο, είναι ένα project, όπως λες και εσύ, εμένα δεν μου αρέσει καθόλου η λέξη project, το σχέδιο μας πιτώσει, είναι ένα σχέδιο που έφτιαξες και που παλεύεις μαζί του. Αν φύγει το σχέδιο, τι θα κάνεις χωρίς Βαρβάρους? Άρα λοιπόν δεν μπορείς να συνεχίζεις. Και καλά κάνεις και γράφεις. Και όσο είμαστε παρέα και είμαστε μαζί, θα είμαι κι εγώ από δίπλα.